Για ψωμί εδώ πέρα Dream Game 2005-2. Μου γαμάνε κόμμενες, αρχίζουμε να παίζουμε. Θα παίξουμε Critical Ops για iOS Cops. Και θα τους γαμίσουμε κανένα. Με ακούνε όλοι, δεν πειράζει. Είναι μια βόλτα μαζί με ένα που το λένε Γιώργο, μαζί με ένα που το λένε Μάρκο και μαζί με ένα που το λένε Γιάννη. Και τώρα πάμε με τι άλλη, πώς λέγεται αυτό. Θα πάμε με τους Counter Terrorist. Sniper με βλάκας. Και έτσι έχει ένα μαχαίρι κάποιος βλάκας. Αυτό μας αρέσει. Να, αυτός έχει το BB7X. Τώρα σε λίγο αρχίζουμε, το κλείνω ξανά. Και όταν αρχίσουμε θα σας πάρω. Ήρθε η ώρα να ξαναπαίξουμε, τώρα αρχίζει. Πάμε, θα πάρουμε το πουλί. Με αυτό. Και αρχίζουμε. Το στεράκι το βγάζουμε εδώ. Καθόμαστε έτσι στημένοι, περιμένουμε. Άμα το σπίτι. Κοίτα εμείς πως βαράμε, φίλε μου. Κοίτα, όχι αυτό ρε. Εκεί το. Κοίτα. Κοίτα όπως είπαμε σε ένα Γιώργο. Κοίτα Γιώργο, βλέπεις. Πού είναι οι άλλοι. Στο παίξω, νάτσο. Το σκέψα. Με προ. Άμα το βγάλει το. Τι το ίδιο απλό έχουμε. Με σχέζει. Ωραία, το πήρα το καλό. Βάζουμε τις σφαίρες. Ποιος άνατος ρε. Λοιπόν, θα σας πάρω όταν ξαναπούμε. Γεια σας παιδιά. Πώς ήρθες? Συγγνώμη μου μπάγκαρε, λάθος. Αλλά τώρα θα αρχίσει τις πόπεις. Πάμε. Ναι, πάμε, reconnect, έλα, το έχουμε. Περιμένετε λίγο ώσπου να μπει. Τότε ξαναπούμε. Ωραία, αρχίζουμε. Πάμε. Είμαι με τα μικρό, αλλά δεν πειράζει, θα τους γαμίσω και πάλι. Has been doing ρε στο σπίτι του. Να κάπου εδώ πέρα τους. Του γάμισου ότι έχετε connect. Πούντος. Πώς έλα. Πάμε τα αρχινιά σου. Καλά. Θα σε ξαναπάρω. Πάμε, έλα. Ξαναπέζουμε. Είναι πως τους παίρνουμε όλους. 380. Καλά, έτσι είπες. Πρέπει να κάνει έτσι. Να πούμε φάγαμε και αυτόν για πρωινό. Είναι βραδινό. Πού είναι μήνυ δύο. Έχουν μείνει δύο, πρέπει να τους πάμε από πρωινό. Από το πρωινό ρε. Άντε, θα το ξαναβάλω, το σταματάω βασικά. Άστα, αρχίσαμε. Πάμε. Κλείσε εσύ, ακουστικό. Τι να πάρω, θα πάρω Αύγουστο. Θα πάρω Αύγουστο. Κοιτάξτε το πλάρα εδώ πέρα. Είχα το άλλο account και έχω το άλλο account στο υπολογιστή και έχω το τουρκουάζ και εδώ πέρα ένας φίλος μου που τον οποίο το λέμε βλάκα, που είναι βλάκας, είναι ο Μάρκος. Έχουμε πάει να πάρουμε καφέ και του έχει και καφέ στη βλάκα. Και εδώ πέρα ο Γιώργος και ο Γιάννης γελάνε επειδή είναι βλάκες. Κάνε εμένα. Ο Μάρκος πάρει τι terrorist win. Καλά, θα χάσουμε, δεν πειράζει, συνεχίζουμε.
Μάρκο, σταμάτα, μας έχει σφίξει. Κόκκινα είναι. Θα πάρω το μη 4 τώρα. Θα πάρω και μία smoke. Μάρκο, σταμάτα ρε. Θα ρίξουμε εδώ πέρα τη smoke, γιατί είμαστε πολύ pro. Τώρα πώς είμαστε εδώ πέρα. Πώς, το sniper. Σήμερα βρήκε και αυτό. Άντε και δεν βγαίνει. Μάρκο, έχεις καθυστέρηση. Ξεκαθορισμένος είσαι. Τρώγε φίλε μου, τρώγε. Πάμε το σπίτι του, δεν θέλω. Εδώ πάμε. Εδώ πέρα είναι πάρ. Πάμε εκεί. Δεν πειράζει. Κάνω double kill, παιδιά. Τόσο πρωί είμαι. Έχω να παίξω από κινητό πάνω από ένα χρόνο. Δεν είμαι και τόσο καλός από κινητό. Αλλά και τώρα επειδή είμαστε πολύ πρωί και πρέπει να πάμε να τους που νικάνε, δεν πάμε κανέναν. Θα χάσουμε. Του Μάρκου του έχει κάνει σοκολάτες. Είχε μια σοκολάτα ο Μάρκος επειδή είναι βλάκας. Δεν σπρώμε καφέ. Και είναι κατουρημένος. Τους ήδη κάνουν βλάκα. Του έχουν μείνει στο... Πού είναι το πουλί, εκεί. Άρα στο παντελόνι. Είναι κρύο. Είναι πολύ κρύο. Μάρκο, για πες την εμπειρία σου. Πάμε, έλα. Άμα νικήσουν οι τερορίστ, νικήσανε. Στο πρώτο game θα είναι και το πρώτο defeat. Επειδή είχα να παίξω πάρα χρόνο μαλάκες. Αλλά και πάλι θα μάθω το μήνες. Δεν μπορεί να βγει. Θέλω να σου πέσει και με τον Ντόνατ. Να γίνεις γάι και θα γελάω. Υπάρχει ένας... Τι, μόνος του, τι. Τυρί. Σκάσε ρε Μάρκο. Φεράρι. Αλλά για να ξέρετε, εγώ θέλω Φεράρι, να γίνω πλούσιος σαν μια φεγγάρι. Αλλά θέλω να γίνω πλούσιος σαν μια μερίδα. Τι, πάλι λαγκάρε παιδιά.